Για να κάνουμε μαζική αποστολή στις επαφές μας, πηγαίνουμε από το μενού «Υπηρεσίες», «Μηνύματα». Επιλέγουμε την ομάδα που έχουμε ήδη έτοιμη. Σε διαφορετική περίπτωση ανεβάζουμε τώρα τις επαφές μας, οπότε πηγαίνουμε επόμενο. Εδώ μας ενημερώνει ότι το ποσό που έχουμε στο λογαριασμό μας δεν επαρκεί για τη συγκεκριμένη αποστολή. Παρόλα αυτά μπορούμε να το προγραμματίσουμε και να κάνουμε εντωμεταξύ και την πίστοση στο λογαριασμό μας. Οπότε προχωράμε στο προγραμματισμό της καμπάνιας. Δίνουμε ένα όνομα στην καμπάνια μας. Για παράδειγμα, και αμέσως μετά επιλέγουμε είτε να πληκτρολογήσουμε το κείμενό μας, είτε από τη μεταφόρτωση προτύπου να επιλέξουμε ένα αποθηκευμένο πρότυπο, να το στείλουμε όπως είναι ή να το τροποποιήσουμε. Για παράδειγμα, κάνοντας οποιαδήποτε αλλαγή, βλέπουμε ότι εμφανίζεται και πάλι το προειδοποιητικό μήνυμα. Πατάμε πάλι τα δύο tab και μπορούμε να αποθηκεύσουμε σαν νέο πρότυπο το μήνυμά μας αυτό. Αμέσως μετά επιλέγουμε είτε να το στείλουμε τώρα είτε να το προγραμματίσουμε. Στην περίπτωση του προγραμματισμού, πατώντας το κουμπάκι μπροστά από την επιλογή αυτή, εμφανίζεται η ημερομηνία. Επιλέγουμε την ημέρα και την ώρα που θέλουμε να το στείλουμε. Εάν επιθυμούμε η αποστολή σε περίπτωση που είναι κοντά σε ώρες κοινής ησυχίας να διακοπεί και να συνεχιστεί αμέσως μετά από αυτές, μπορούμε να τικάρουμε και το κουμπάκι που λέει «Σεβασμός των ωρών κοινής ησυχίας του παραλήπτη». Από το κουμπάκι αυτό που βλέπετε εδώ, ενημερωνόμαστε για το ποιες ώρες θεωρούνται ώρες κοινής ησυχίας. Και συνεχίζουμε με επιβεβαίωση και αποστολή. Εμφανίζεται πάλι η προεπισκόπηση, όπου μπορούμε να ελέγξουμε το μήνυμά μας, πόσους χαρακτήρες έχει και πόσα μέρη είναι, δηλαδή αν θα χρειαστούμε ένα SMS ή διπλό SMS και πάει λέγοντας. Βλέπουμε ότι είναι σε 20 παραλήπτες, είναι όλα τα νούμερα ελληνικά. Στο group fashion είναι προγραμματισμένο για 3 Πέμπτου του 17 στις 11.30 ώρα. Έχουμε επιλέξει το σεβασμό των ωρών κοινής ησυχίας και πατάμε ολοκλήρωση. Η καμπάνια μας έχει προγραμματιστεί επιτυχώς. Όπως βλέπετε, η καμπάνια μας είναι έτοιμη και θα ξεκινήσει στις 3 Πέμπτου του 17, 11:30.